Κύριε Νασαρίδη. Κύριε Πρόεδρε, με δεδομένο το ότι βρίσκεται μαζί μας ο μελετητής του ΕΚΟ, ο κ. Καρεκλάς, ο οποίος θα μιλήσει για την ουσία της μελέτης και θα απαντήσει και πιθανά σε ερωτήσεις. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια ιστορική αναδρομή για το πώς προέκυψε να βρισκόμαστε τώρα σε αυτή τη φάση, την πρώτη φάση της νέας κυκλοφοριακής μελέτης και μελέτης στάθμισης του Δήμου Βέγγης. Όλα ξεκινάνε από την εποχή της Βαρκιάς Χασιώτη, η οποία αποφάσισε να αναδείξει την αρχαία Ρωμαϊκή οδό κατά μήκος του οδού Μητροπόλεως, η οποία συνοδεύεται και από μονοδρόμηση προς τα επάνω της κυκλοφορίας. Θυμάστε όλοι η φασαρία που είχε προκύψει μετά τις διενέξεις. Αργότερα είναι άρση αυτή της απόφασης από τη νέα δημοτική αρχή του κ. Σκουπόπουλου, η οποία με βάση και μια σχετική απόφαση του Υπουργού που επέτρεπε τη μερική επίχωση τμήματος της Ρωμαϊκής οδού, άρθηκε η μονοδρόμηση και αντιδρομήθηκε νέου η οδός Μητροπόλεως. Κατόπιν αυτού είχαμε σχετικές προσφυγές από ομάδα πολιτών του Δήμου μας προς το Συμβούλιο Επικρατείας, το οποίο το 2007 εκδίδει δύο αποφάσεις στα σχετικά τμήματα, οι οποίες καταργούσαν τις δύο προηγούμενες. Ποιες? Τη μία του απόφαση του Υπουργείου Πολιτισμού που είχε να κάνει με την μερική κατάχωση της αρχαίας Ρωμαϊκής οδού και η δεύτερη απόφαση είχε με την κατάργηση της άλλης απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου Βέρειας σχετικά με την αφιδρόμηση της οδού Μητροπόλεως. Εξαιτίας του ότι είμαστε έκτακτοι και έπρεπε να. Και το Συμβούλιο Επικρατείας προστάζει πλέον προς την τότε δημοτική αρχή του Δήμου μας την ανάδειξη της αρχαίας Ρωμαϊκής οδού. Έκτοτε έγινε ένας αγώνας, θα έλεγα, για την εξέβριση χρημάτων προκειμένου να γίνει μια κυκλοφοριακή μελέτη για την πόλη της Βέρειας, δεδομένου ότι έπρεπε να υποστηριχθεί η ανάδειξη της αρχαίας Ρωμαϊκής οδού. Βρέθηκαν κάποια χρήματα από την τότε δήμαρχο, την κυρία Μουσουτζόγλου, περί τις 120.000 ευρώ. Ξεκινήσαμε να κάνουμε τις σχετικές διαδικασίες, διαγωνισμούς κτλ. Για να βγει η οδότης ώστε να μελετήσει το όλο θέμα. Ανακαλύψαμε ότι ήταν για ένα περίοδο λόγο τα χρήματα είχαν δοθεί προς την περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας και όχι προς το Δήμο Βέρειας. Προέκυψε δηλαδή μια καθυστέρηση περί των 1,5 χρόνο. Τώρα, αυτή τη στιγμή και από τον Αύγουστο του 2013 έχουμε ανάδοχο για τη μελέτη αυτή, τον κύριο Καρεκλά που είναι κοντά μας. Βρισκόμαστε στην πρώτη φάση της μελέτης, στην παρουσίαση δηλαδή των προτάσεων για τους βασικούς άξονες της πόλης μας. Αργότερα θα ακολουθήσουν και οι υπόλοιπες φάσεις με τις επιμέρους προτάσεις. Τον έχουμε μαζί μας, ο οποίος θα κάνει μια παρουσίαση των προτάσεων που αφορούν στο πρώτο στάδιο. Καλησπέρα σε όλους. Λέγομαι Καρεκλάς, Ευάγγελος, είμαι συνεννοιολόγος. Είμαι ο πρόσωπος δύο γραφείων που έχουμε αναλάβει να εκπονήσει τη μελέτη. Η μελέτη, όπως σας είπε και ο Δήμαρχος, ξεκίνησε πέρσι, ανατέθηκε πέρσι τον Αύγουστο. Η πρώτη φάση διαρκούσε περίπου 5 μήνες. Ολοκληρώθηκε στα μέσα Φεβρουαρίου, όπου και υποβλήθηκε στην περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας. Συστάθηκε και ένα αντίγραφο σε εσάς, ώστε να δώσετε τις απόψεις σας και τις γνώμες σας πάνω σε αυτό που είχε εκπονηθεί μέχρι εκείνη τη στιγμή. Αναρτήθηκε στο διαδίκτυο οι προτάσεις και υπόθηκε ότι θα μπορούσατε να πάρετε αντίγραφα όσον αφορά τη μελέτη που έχει εκπονηθεί ή κάποια τμήματα της μελέτης. Διατυπώθηκαν κάποιες στάσεις, σκέψεις, απορίες, οι οποίες απαντήθηκαν στη συνέχεια από εμένα. Και τώρα βρισκόμαστε σε μια φάση όπου έχω παρουσιάσει και στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής και στην Εσωτερική Συντηρητική Υπηρεσία και σε διάφορους φορείς. Έχω κάνει και κατηδίαν συζητήσεις και στο σύνολο μερικές φορές και έχω παρουσιάσει τη μελέτη. Τώρα, πολλοί από εσάς ενδεχομένως κάποια από αυτά θα έχετε ξανακούσει. Θα τα πάρουμε από την αρχή και θα προσπαθήσω να είμαι και σύντομος αλλά και περιεκτικός για να πάμε στις προτάσεις που είναι αυτό το οποίο είναι το βασικό θέμα που καίει όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Όλοι.
Κύριε Μπέκη. Ναι, κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, γιατί νομίζω ότι τρώμε πολύ πρόταση, αλλά δεν χρόνο έτσι ακριβώς. Δεν θα μας αφαιρέσετε, γιατί εδώ μιλάμε για σοβαρό θέμα. Πολύ σοβαρό. Ελάτε κύριε Μπέκη να διευθύνετε, σας παρακαλώ. Όχι, δεν είναι σίγουρα. Γιατί κύριε Μπέκη το πετάγετε. Θα έχετε το λόγο να κάνετε τις παρατηρήσεις ακόμα και τη διαδικασία. Ή μπορούσατε να ζητήσετε το λόγο για τη διαδικασία και να πάρετε το λόγο με τη σωστή σειρά. Γιατί πετάγεστε. Δεν έχετε δώσει τέτοια δείγματα. Λοιπόν, ξεκινάμε να βλέπουμε η μελέτη αφορά την κυκλοφοριακή οργάνωση της πόλης του οδικού δικτύου του Υψάμου Μετροπολιτείου σαν πρώτο και κύριο αντικείμενο και το δεύτερο αντικείμενο, σαν δεύτερο από το πρώτα επιλεχθεί το πώς θα είναι οργανωμένο το οδικό δίκτυο, είναι η μελέτη στάθμισης. Οι στόχοι της μελέτης είναι η διαμόρφωση ενός κυκλοφοριακού σχεδίου επεμβάσεων, επίλυση υπαρχόντων προβλημάτων, αντιμετώπιση μελλοντικών κυκλοφοριακών αναγκών. Θα τρέχω λιγάκι και όπου θέλετε μπορείτε να με διακόπτετε και να απαντάω ή να συγκεντρώσετε τις ερωτήσεις και θέλω να τις απαντήσω όλες μαζί. Η πρόταση μέτρων που θα αποσκοπούν στις βελτίωση του επίπεδου οδικής ασφαλείας και θα σας δείξω παρακάτω και τα στοιχεία των ατυχημάτων που έχουμε μαζέψει. Και η επιλογή και εφαρμογή κυκλοφοριακών ρυθμίσεων, μονοδρομήσεις, καθορισμού προτεραιοτήτων, βελτιστοποίηση της κυκλοφοριακής λειτουργίας της πόλης. Στη συνέχεια θα πρέπει να οργανώσουμε τη στάθμιση, να προωθήσουμε τα ήπια μέσα μεταφοράς. Το που σας διαβάζω είναι όταν έγινε η προκήρυξη της μελέτης, είναι γραμμένα και έχουν ζητηθεί. Δηλαδή έχουν ζητηθεί να γίνει προώθηση των ήπιων μέσων μεταφοράς, όπως το ποδήλατο, πεζή μετακίνηση ή εναλλακτικό τρόπο μετακίνηση των πολιτών. Καθορισμός των αξώνων και προτάσεων εφαρμογής για τη βελτίωση των μετακινήσεων των πεζών και των ατόμων με ειδικές ανάγκες και βελτιστοποίηση της αστικής κοινωνίας. Λοιπόν, ξεκινώντας έγινε καταγραφή του κυκλοφοριακού χώρου σε κύριους άξονες και διασταυρώσεις. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τοποθετήθηκαν αυτόματοι μετρητές κυκλοφορίες στη διαδρομή της οδού, όπου μετρούσαν μία εβδομάδα σε 26 θέσεις, σε 20 θέσεις μέτρησε περίπου μία εβδομάδα, ακριβώς μια εβδομάδα, λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω, και σε άλλες 6 θέσεις μέτρησε μία ημέρα. Καταγραφή των υδροκάνων και ειδικών χρήσεων γης σημαίνει πού είναι τα σχολεία, πού είναι τα νοσοκομεία και όλα τα δημόσια κτίρια. Οι κατοικίες βέβαια φυσικά. Η καταγραφή της κατάστασης στάθμευσης προσφορά, ζήτηση, νόμιμη και παράνομη σημαίνει ας πούμε ότι πόσες θέσεις διατίθεται πάρα την οδό και εκτός οδού όσον αφορά τις θέσεις οι οποίες διατίθεται για τις άδειες των οχημάτων και στην ώρα εχμής πόσες θέσεις από αυτές ήταν κατηλημμένες, πόσες από αυτές ήταν νόμιμες και πόσες από αυτές ήταν παράνομες. Καταγραφή της λειτουργίας των μέσων μαζικής μεταφοράς, δηλαδή ποια λεωφορεία έχετε, από πού προέρχονται και πού πηγαίνουν, ποιες είναι οι στάσεις και ποια επιφάνεια της πόλης εξυπηρετούν. Διερεύνηση των θέσεων των τροχαίων ατυχημάτων. Πήραμε από τροχαία τα τελευταία 3 χρόνια και κάναμε ανάλυση ατυχημάτων για να δούμε ποια είναι τα μεγαλύτερα σημεία που έχουμε συγκέντρωση ατυχημάτων, ώστε να δούμε τι επεμβάσεις μπορούμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε τα συγκεκριμένα σημεία. Η επεξεργασία των παραπάνω προφανώς των στοιχείων και η διαμόρφωση στρατηγικού και κυκλοφοριακού σχεδίου. Τέλος, μετά το στρατηγικό σχέδιο, το οποίο αυτό συζητάμε σήμερα, αυτό είναι το θέμα του σημερινό για να που θα το καταλάβετε τι εννοώ, ενδεχομένα μερικοί ίσως να μην καταλάβουν τι θέλω να πω, θα γίνει η διαμόρφωση εξειδικευμένων προτάσεων στα σημεία που θεωρούμε ότι πρέπει να κάνουμε τοπική επέμβαση. Όπως είναι η διαμόρφωση διασταυρώσεων. Λοιπόν, η πρώτη φάση είναι αυτά που είπαμε, συγκέντρωση στοιχείων, ανάλυση, διαμόρφωση του μοντέλου, το βαθμικό πρότυπο προσωμείωσης και πρόταση εναλλακτικών σχεδίων κυκλοφορικής διαχείρισης. Στη δεύτερη φάση πάμε πλέον σε κάτι που είναι πιο είναι επίπεδο εφαρμογής, όπου τι κάνουμε, καθορίζουμε τις μονοδρομήσεις, καθορίζουμε πού θα σταθμεύουμε και πού δεν θα πρέπει να σταθμεύουμε, κάνουμε μια πρόταση όσον αφορά στους ποδηλατοδρόμους που θα μπορούμε όπου το πλάτος των οδών μας επιτρέπουν. Κάνουμε πρόταση όσον αφορά τα μέσα μαζικής μεταφοράς να αλλάξουμε ή
να συμπληρώσουμε, να αλλάξουμε διαδρομές ή να συμπληρώσουμε με στάσεις επιπλέον. Και γενικά υπάρχει μια γενικότερη θεώρηση στα σημεία, στα μερανά σημεία, να κάνουμε προτάσεις όσον αφορά το πώς θα πρέπει να διαμορφωθούν και να λειτουργούν οι διασταυρώσεις, οι οποίες ειδικά κάποιες από αυτές είναι και επικίνδυνες. Λοιπόν, το τρέχω λιγάκι αυτό να μην σας ζαλίσω. Έχουμε τρεις κυκλοφοριακό χώρο με τους αυτόματους μετρητές, έρευνες ευθυσών κινήσεων στις διασταυρώσεις, έρευνα ύπτες κυκλοφορίας, πόσα είναι φορτηγά, πόσα είναι ιδιοταχή, πόσα είναι λεωφορεία, πόσα είναι μοτοσυκλέτες, έρευνα προσφοράς στάθμευσης, αυτό που σας είπα και προηγουμένως, ότι πόσες θέσεις έχουν να σταθμεύονται σε όλη την πόλη. Έρευνα ζήτησης στάθμευσης, πόσα ήταν τα σταθμευμένα οχήματα. Ωραία, εμείς. Καταγραφή της φυστάμενης σήμανσης, αποτυπώσαμε όλη τη σήμανση η οποία υπάρχει στο κέντρο της πόλης και στους άξονες, στους κύριους άξονες. Ώστε όταν θα πάμε να κάνουμε πρόταση, θα σας υποβάλουμε σχέδιο σήμανσης, να βάλουμε τα καινούργια σήματα ώστε να πάει ο ανάδοχος, εργολάβος ή η τεχνική υπηρεσία να τα εφαρμόσει, να ξέρει τι θα αφαιρέσει και τι θα προσθέσει ή τι θα αφήσει. Καταγραφή ειδικών χρήσεων υγείας είναι το που περπατήσαμε και είδαμε την πόλη και το απογράψαμε σε ένα ειδικό χάρτη. Και έγινε και η έρευνα προέλευσης προορισμού. Πολλοί από εσάς ενδεχομένως να θυμάστε πέρσι με τη βοήθεια της τροχέας σταματήσαμε ειδικά στις εισόδους της πόλης τα οχήματα δίπλα στην οδό και τους ρωτήσαμε ένα ερωτηματολόγιο που τους λέγαμε από πού έρχονται και πού πηγαίνουν. Αυτό είναι μια πολύ σημαντική έρευνα για να μπορέσουμε να στήσουμε το μοντέλο προσομοίωσης. Τι σημαίνει αυτό, ξέρουμε, αντιλαμβανόμαστε από ποιο σημείο της πόλης ξεκινάνε και σε ποιο σημείο της πόλης πηγαίνουν ή αν έρχονται από ένα περιμετρικό οικισμό και έρχονται στο κέντρο, πόσο συχνά το κάνουν αυτό και ποια διαδρομή ακολουθούν, ώστε όταν θα πάμε να αλλάξουμε όπως πήγαμε και αλλάξαμε και επεβήκαμε στο οδικό δίκτυο, είδαμε πώς έγινε η ανακατανομή των κυκλοφοριακών φόρτων στο δίκτυο. Και κάναμε και μία έρευνα στα κτέλ, όπου πήγαμε, ρωτήσαμε τους χρήστες των λεωφορείων από πού έρχονται και πού πηγαίνουν, χρησιμοποιώντας φυσικά το λεωφορείο, και βάλαμε και ιδιωτικούς δείκτες όσον αφορά την άποψή τους για την αστική συγκοινωνία που λειτουργούσε, δηλαδή γιατί πέρσι έγινε μέχρι περσινή απόψη αυτή, μέχρι τον Νοέμβριο, νομίζω ήταν το 2013. Λοιπόν, πάμε στην πόλη, ότι το κόκκινο είναι οι κύριες αρτηρίες. Για να αρχίσουμε να εξοικειωνόμαστε λίγο με το δίκτυο, να σας πω κάποιους δρόμους. Αυτή είναι η περιφερειακή, αυτή είναι η Ελιάς, αυτή είναι η Ελευθερίου Βενιζέλου, αυτή είναι η Μητροπόλεως, αυτή είναι η Ακροπόλεως, αυτή είναι η Θωμαΐδος, αυτή είναι η Πιερίων, αυτή είναι η συνέχεια, από εδώ είναι η Μάρκος Μπότσαρη, η Ανοίξεως, η Ακροπόλεως είναι αυτή εδώ, ναι. Συγγνώμη, αυτή εδώ, ναι, αυτή εδώ είναι η κεντρική οδός. Σωστά. Και βέβαια εδώ είναι κάποιες άλλες συνεχτήρες, οι οποίες θα τις πούμε, μπορούμε να εντοπίσουμε, αν θέλετε κάτι που να πούμε. Αυτή είναι η 26 Οκτωβρίου. Έτσι, νομίζω ότι κάπως έχουμε μια εικόνα για το πώς είναι αυτό είναι το δίκτυό σας. Αυτό που βλέπετε εκεί είναι το δίκτυο το οποίο χρησιμοποιείτε για να κάνετε τις μετακινήσεις σας. Οι υπόλοιποι οδοί είναι οδοί οι οποίοι έχουν τοπική σημασία, δηλαδή έχουν σημασία από και προς το σπίτι και για στάθμευση. Δεν τη χρησιμοποιούν κατά κανόνα για διαβίωση μετακίνηση. Τη χρησιμοποιείτε κατά κανόνα για να πηγαίνουν οι άνθρωποι που μένουν εκεί για να σταθμεύουν το όχημά τους και να πηγαίνουν στο σπίτι τους. Άρα αυτό το δίκτυο το οποίο καλείται μια κυκλοφοριακή μελέτη πάντα να διαχειριστεί είναι το κυκλοφοριακό δίκτυο το οποίο χρησιμοποιείται για να γίνονται μετακινήσεις. Το θέμα είναι πώς αυτό το δίκτυο θα το διαχειριστούμε, πώς θα το μονοδρομήσουμε, πού θα βάλουμε φανάρια και πώς θα διαχειριστούμε τη διαδρομή η οποία υπάρχει, ώστε είτε να την κάνουμε αμφίδρομη ή μονόδρομη ή να βάλουμε ποδηλατόδρομο ή να μην βάλουμε, να διαπλατείνουμε τα πεζοδρόμια ή να μην τα διαπλατείνουμε.
αφήνουν ένα απότομο χώρο στάθμισης, οτιδήποτε δηλαδή, από ημοτομική σε ημοτομική γραμμή, δηλαδή από όψη κτηρίου, για να το πω χοντρικά, σε όψη κτηρίου, έχουμε ένα πλάτος, το οποίο είναι 10, 15, 7, 8, 10 μέτρα, ό,τι είναι κάθε μία οδός, την οποία πρέπει να την κόψουμε έτσι ώστε να διαχειριστούμε τις ροές των πεζών, των οχημάτων, των λεωφορείων, των ποδηλάτων και να δώσουμε ενδεχομένως σε κάποιες χρήσεις, σε τραπεζοκαθίσματα ή οτιδήποτε ανάγκη έχει η συγκεκριμένη περιοχή και εξυπηρετεί η συγκεκριμένη οδό. Αυτό είναι ένα δείγμα όπου φαίνονται στα διάφορα σημεία που γίνανε οι μετρήσεις, οι διασταυρώσεις κινήσεις όπου βλέπαμε πόσοι πάνε αριστερά, πόσοι δεξιά, πόσοι ευθεία. Το λάμδα 10 είναι τα λεγόμενα λάστιχα, είναι οι αυτόματοι μετρητές κυκλοφορίες όπου μετράμε 24 ώρες το 24ωρο για μία εβδομάδα. Εδώ είναι Ελιάς, Βενιζέλου, Μητροπόλεως. Εδώ φαίνονται πάνω τα νούμερα που φαίνονται πόσοι στείλουν δεξιά, πόσοι αριστερά, πόσοι ευθεία για αυτά τα πραγματάκια. Εδώ φαίνονται πόσοι περνάνε την ημέρα ή και την ώρα αιχμής. Το ίδιο γίνεται εδώ. Φαίνεται εδώ πέρα ότι φαίνονται όλοι οι φόρτοι πόσοι είχαν μετρηθεί στο διάστημα που κάνουμε τις μετρήσεις. Θα σας δείξω 2-3 διαγραμματάκια για να έχετε μια εικόνα. Αυτό είναι από είναι οι διάφορες ημέρες. Φαίνεται κάτω 12, 10, 13, 14, 15, 15, δεν θυμάμαι τώρα ποιες ημέρες είναι αυτές. Φαίνεται πώς είναι η διακύμαση κατά τη διάρκεια της ημέρας. Εδώ ξεκινάμε από τις 12 η ώρα το βράδυ και φτάνουμε μέχρι τις 12 η ώρα το βράδυ την άλλη μέρα. Φαίνονται πότε είναι οι αιχμές, πότε ξεκινάτε να μπαίνετε μέσα στην κίνηση. Εδώ είναι για να σας δείξω, εδώ περίπου είναι η 6 ώρα, 7, 8, 9, 10. Φαίνεται πώς κορυφώνεται ότι γύρω στις 1 με 2 έχετε κορύφωση στην Ελευθερίου Βενιζέλου, που είναι προς το κέντρο αυτή η κίνηση, και ανάποδα τώρα δούμε την επόμενη. Η ανάποδα είναι όσο προς κέντρο, ενώ προς νότια, να το πούμε προς βόρεια τώρα. Είναι πιο κανονική η κατανομή κατά τη διάρκεια της ημέρας. Φαίνεται ότι είναι πιο ισορροπημένη και έχουμε αιχμή από το πρωί από τις 8 η ώρα μέχρι σχεδόν το βράδυ στις 10 η ώρα και μετά πέφτει κατά απόρριφα και ελαχιστοποιείται στις 3 το πρωί. Ανάλογα διαγράμματα είναι για τη Μητροπόλεως που έχει ένα τελώς διαφορετικό pattern όπως δουλεύει, διαφορετική κίνηση των οχημάτων. Πάλι η Μητροπόλεως στην άλλη κατεύθυνση, θέματα τα οποία η Πιερίων, η μία κατεύθυνση η άλλη, η Ακροπόλεως, η μία κατεύθυνση η άλλη. Και πάμε τώρα στο επόμενο, χρήσης γης. Εδώ φαίνονται που βρήκαμε δηλαδή δείξαμε πού είναι οι κατοικίες. Αυτό τα χρησιμοποιούμε για να μπορούμε να καθορίζουμε τις ζώνες από πού και πού πηγαίνουν. Φαίνονται πώς είναι οι κατοικίες και πού είναι τα νοσοκομεία, για αν θέλετε να σας πω μερικά, έτσι πολύ κενόνα δηλαδή φωνή. Το κίτρινο είναι αμυγής κατοικία, από κάτω το ανοιχτό κίτρινο είναι μονοκατοικίες, το μπλε είναι πιστό αυθεντική χώρη, ανοιχτή, χώρη πρασίνου, πλατείες, εμπορική χρήση, ξενοδοχεία κλπ. Είναι εμπορικά γραφεία. Εμπορικά μαύρα γραφεία. Όπου έχει και κατοικία, εδώ έχει και ανοιχτή χρήση. Λοιπόν, αυτό είναι οι διαδρομές της αστικής κοινωνίας ακτέλ. Υπάρχει ένα σίγμα το οποίο είναι, θα σας δείξω, είναι αυτά εδώ που δεν πολύ φαίνονται, είναι οι στάσεις οι οποίες υπάρχουν. Είναι τώρα, η κάθε μία τώρα δεν έχω να σας πω κάτι παραπάνω εδώ, πορεία, γραμμών, εμπόριο, για ανατολικό προορισμό, προέλευση κτλ. Είναι πώς πηγαίνουν τα λεωφορεία, ποιες διαδρομές ακολουθούν αυτή τη στιγμή, σήμερα όπως είναι οργανωμένες. Εδώ, αυτό που βλέπετε είναι πιο ενδιαφέρον, βλέπετε κάτι κύκλους. Αυτοί οι κύκλοι έχουν μια ακτίνα 250 μέτρα. Όταν σχεδιάζουμε μια στάση, όταν είναι επίπεδη, παιδινή η περιοχή, θεωρούμε σαν ανεκτό μήκος πεζής μετακίνησης στα 250 μέτρα, οπότε θεωρούμε ότι καλύπτει αυτή η στάση, καλύπτει αυτή την περιοχή. Όταν όμως είναι ημιορεινή
περιοχή, όπως είναι το νότιο κομμάτι της Βέρειας, θεωρούμε ότι πάνω από 150 μέτρα είναι δύσκολο κάποιος να περπατήσει για να ανέβει ή να κατέβει και να πάει στο σπίτι του και να φτάσει στη στάση. Οπότε εδώ φαίνεται πώς καλύπτεται η περιοχή αυτή τη στιγμή, αρκετά ικανοποιητικά, με τον τρόπο που έχουν βάλει προκαθήσεις τις στάσεις και που έχουν βάλει τις διαδρομές των λεωφορείων. Εδώ φαίνεται μια πρώτη ανάλυση συχνότητα των λεωφορείων. Το 23% των οδηγών εκτιμά ότι η συχνότητα των λεωφορείων είναι ανά 15 λεπτά. Γιατί εδώ έγινε και ένα πρωτοδόλιο ποιότητας. Ενώ ένα ποσοστό 50% ότι η διάρκεια του λεωφορείου είναι μισή ώρα και πλέον της μιας ώρας 22%. Σας λέω τώρα και την αντίληψη που είχαν οι χρήστες, παρόλο που σε κάποια στοιχεία τα οποία μας δοθήκαν, πολλά από αυτά ήταν ανά 15 λεπτά. Που σημαίνει ας πούμε ότι μάλλον είναι το κρίνο λίγο αυστηρά οι χρήστες με το σύστημα της ασκήσεως. Χρόνος από προέλευση στη στάση είναι ότι πόσο είναι ο χρόνος για να περπατήσουν στη στάση, δηλαδή από το σπίτι μέχρι τη στάση, αν έρχεται το 59% λέει ότι κάνω 6 λεπτά να φτάσω εκεί, ενώ πάνω από 10 λεπτά είναι διατεθειμένο να περπατήσει μόνο το 25%. Αν είναι πάνω από 10 λεπτά το περπάτημα από το σπίτι στη στάση, δεν το παίρνει το λεωφορείο. Μέχρι 6 λεπτά το παίρνει και το 60% το κάνει. Εδώ δείχνει τα ποσοστά, πόσο περπατάει το μέχρι 3 λεπτά 32%, 3 με 6 27, πάνω στο λεπτό, κτλ. Πάμε, προχωράμε. Χρόνος αναμονής, ο χρόνος αναμονής στη στάση, το 66% των χρηστών εκτιμά ότι είναι μέχρι 10 λεπτά, που σημαίνει ότι έχετε πολύ καλή συχνότητα, ενώ το 16% θεωρεί ότι η αναμονή ξεπερνά τα 20 λεπτά. Άρα σημαίνει ας πούμε ότι είναι ένα μέχρι 10 λεπτά αυτό το κομμάτι είναι χαρούμενοι αυτοί οι άνθρωποι, γιατί μέχρι 10 λεπτά έχει περάσει το χώρο και έχει πέσει δουλειά του. Ο σκοπός της μετακίνησης, οι περισσότεροι 62% πηγαίνει για τη δουλειά του. Τα υπόλοιπα πάνε στα πλαίσια αναψυχής και άλλα. Η ικανοποίηση από την τήρηση του χρονοδιαγράμματος της γραμμές μαζικής μεταφοράς, το 81% έχει επιτυχία τα πρόκληση και θεωρεί ότι είναι πολύ ικανοποιημένο για την τήρηση του χρονοδιαγράμματος. Το 12% αρκετά που σημαίνει ότι υπάρχει επιτυχία σε όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ευκολία στην πρόσβαση αγοράς εισιτήριων. Η ικανοποίηση τώρα από την τιμή του εισιτηρίου βλέπετε ότι το 40% το θεωρεί καλό το αντίτιμο, το νέο στο εργασία μιλάμε. Το 5% το θεωρεί ακριβό, το 19% όχι πολύ φθηνό και δεν μια μέση τιμή, ένα μέτρο εισιτήριο και 23%. Πάντως το 50% δείχνει ότι έχει μια καλή εικόνα όσον αφορά το αντίτιμο. Αυτό είναι σας δείχνει ένα μικρό διάγραμμα από το μοντέλο προσωμείωσης που εφαρμόστηκε. Είναι ένα πολύ σχηματικό για να έχετε μια εικόνα πώς αποδεικνύονται οι άξονες, πώς υπάρχουν 4 φάσεις, τώρα είναι παραγωγή ένση μετακινήσεων, κατανομή μετακινήσεων στο δικό δίκτυο, επιλογή μεταφορικού μέσου, καταμερισμός συζήτησης. Είναι το μοντέλο για να καταλάβετε τι είναι. Εδώ φαίνεται η υφιστάμενη οργάνωση της στάθμευσης. Τα κόκκινα είναι εκεί που απαγορεύεται να γίνει στάθμευση. Τα μπλε είναι η επιτρεπόμενη στάθμευση. Τα πράσινα στάθμευση εκτροπής, τα πράσινα. Τα κίτρινα είναι ενεχόμενη στάθμευση, όπου υπάρχουν κάποια υπολείμματα από την παλιά στάθμευση, αλλά υπάρχουν και κάποια τα οποία είναι λόγω αναπήρων ή υπάρχει κάποιο θέμα, ας πούμε, και δεν επιτρέπεται στάθμευση κλπ. Ενεχόμενη στάθμευση εκτροπής. Υπογωνία στάθμευση και απαγορεύεται η στάθμευση λόγω στένωσης και ειδικές θέσεις. Αυτό είναι όλη η περιοχή, η κεντρική περιοχή που είναι από την Ακροπόλεως μέχρι το Μαΐδος και Ανοίξεως, που μελετήθηκε και σας ενδιαφέρει άμεσα για να δούμε πώς θα τη διαχειριστούμε, γιατί είναι όλες οι δημόσιες και οι υπηρεσίες που πρέπει να έχετε πρόσβαση περισσότεροι από εσάς. Εδώ φαίνεται είναι αναοικοδομικό, αναπλευρά οικοδομικού τετραγώνου, πόσες διατίθονται, πώς είναι σταθμευμένοι και πόσοι θέσεις και η πολιτικότητα και η απαγορεύση και πόσες είναι παράνομες, νόμιμες, παράνομες και διαστημένες.
θέρμανση στεγασμένη, η προσωρινή θέρμανση στο κράσπεδο, όπου για να καταλάβετε πρέπει να έχετε μια εικόνα όλες αυτές οι ζώνες που έχουν σπάσει στην περιοχή τι σημαίνει, οπότε αυτό το έχω παρακάτω να μην είναι εδώ. Θα πάω σε κάτι το οποίο θα σας φανεί πιο ενδιαφέρον. Λοιπόν, πάμε σε όλα. Λοιπόν, εδώ δείχνει τώρα τα νόμιμα και τα παράνομα. Αυτές είναι οι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ζώνες που είχαμε κόψει. Υπάρχει μια πραγματικότητα που κυμαίνεται σε υψηλά επίπεδα, γύρω στο 40%. Αλλά υπάρχουν και μερικά ζώνες, όπως είναι οι 102 και 115, να δω αν έχω παρακάτω μια εικόνα, όπου η παραγωγικότητα φτάνει το 60%. Τι εννοούμε παραγωγικότητα? Παραγωγικότητα σημαίνει ότι σταθμεύουμε σε σημεία που απαγορεύεται να σταθμέσουμε, εκεί που έχουμε διπλή στάθμευση, όταν είμαστε 5 μέτρα από τη γωνία του ιδρομικού τετραγώνου, αυτή θα δείτε παράνομη, όταν σταθμεύουμε μπροστά σε χώρο στάθμευσης και όταν σταθμεύουμε με τις δύο ρόδες πάνω σε ένα πεζοδρόμιο ή ολόκληρη. Ή πάνω σε πεζόδρομο. Άρα είναι καταγεγραμμένες όλες αυτές οι θέσεις. Δηλαδή, η πραγματικότητα δεν είναι μόνο όταν απαγορεύεται από το σήμα, είναι και όλα αυτά τα υπόλοιπα που σας είπα. Με αυτούς τους τρόπους που κάνουμε, σχεδόν διπλασιάζουμε ή τέλος πάντων αυξάνουμε περίπου κατά 35% με 40% τους χώρους της νόμιμης θέσης στάθμευσης. Στην 115 που αφορά τον δρόμο, ο οποίος είναι την περιοχή η οποία είναι μεταξύ της Μητροπόλεως και της Θωμαΐδος, επειδή εκεί υπάρχει ένα εκταμένο δίκτυο πεζοδρόμων, εκεί υπάρχουν και οι μεγαλύτεροι οικονομικά οχήματα που σταθμεύουν πάνω στους πεζοδρόμους. Αυτά τα οχήματα είναι παράγοντα. Γι' αυτό και δίνει και μεγαλύτερη πραγματικότητα. Λοιπόν, πληρότητα αναδρόμη, δείτε εδώ πέρα πόσο είναι πάνω από το 100% πέφτει στην πληρονότητα, με εξαίρεση την 114 και την 115, όλες οι άλλες ζώνες είναι γεμάτες, υπεργεμάτες θα έλεγα, ένα 40% απάνω. Το συνολικό ποσοστό πληρότητας του λέω έρχεται σε 132%. Δηλαδή, θα δούμε τώρα παρακάτω, φαίνεται και το σύνολο των προσωρινών θέσεων, στεγασμένων και μη στεγασμένων, είναι 2.118 θέσεις. Ενώ η ζήτηση ήταν 3.500 οχήματα. Σημαίνει ότι έχουμε περίπου 866 οχήματα που βρέθηκαν επιπλέον παρκαρισμένα. Σας εξήγησα με ποιο τρόπο. Είναι τα 866, είναι θεωρητικά τα εντός εισαγωγικών παράνομα. Ακόμα δηλαδή αυτό που είναι στη γωνία δεν είναι παράνομο. Ή αν είναι πάνω στο πεζοδρόμιο, όλη η γραμμή που είναι πάνω στο πεζοδρόμιο, σε μισό απάνω, μισό κάτω, είναι παράνομο. Όταν είναι πάνω στο πεζοδρόμιο είναι παράνομο. Θα παρακαλούσα λίγο ησυχία τους συμπολίτες για να παρακολουθήσουμε. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα. Το Προεδρείο θα δώσει την άνεση χρόνου για τη συγκατάθεση του Δημοτικού Συμβουλίου, βέβαια, να εξαντληθεί το θέμα. Γι' αυτό παρακαλώ, θα ακουστούν οι απόψεις όλων. Παρακαλώ, λίγο ησυχία να ακούσουμε με προσοχή τον. Κύριε Πρόεδρε, εγώ να σας πω ότι μπορώ να κάτσω μέχρι τις 3 το βράδυ και μέχρι τις 5 το πρωί. Πόσο χρόνο χρειάζεται. Πόσο χρόνο χρειάζεται. Να δώσει την άνεση να αναλυθεί και να ακουστούν όλες οι απόψεις. Με την έγκριση βέβαια του Δημοτικού Συμβουλίου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε τους χώρους πάρκινγκ, οριμαρχείων, ελιάς, πλατάνων, λαϊκής αγοράς, καστανιάς και αναπροταφείου. Φαίνεται πόσες θέσεις προσφέρονται, 214, 180, 76, 126 και 132. Και την ώρα εκκλήση είχαμε αυτές τις πληρότητες, δηλαδή από τις 650 θέσεις, περίπου οι 500 ήταν κατευθυμένες. Υπήρχαν δηλαδή άλλες 150 θέσεις, οι οποίες υπήρχε δυνατότητα να καλυφθούν. Λοιπόν, να πούμε δύο πράγματα για τα ατυχήματα. Ανήξιος ατυχήματα με πεζούς 4, σύνολο ατυχημάτων 4, ποσοστό 100%. Βενζέλου είχαμε 5 ατυχήματα, σύνολο ατυχημάτων 11, 4 Θεσσαλονίκης, 7, 2 ατυχήματα στις 3 Μητροπόλεως, 4 πηδίων 8. Μέσος αριθμούς ατυχημάτων ανά μήνα είναι μια κατανομή ανά μήνα πόσα ατυχήματα και πότε γινόντουσαν. Πάμε παρακάτω.
Τα σημεία που πρέπει να μελετηθούν και που έχουμε συγκέντρωση ατυχημάτων είναι Βενζέλου και Βερνίου, Ελιάς και Παστέρ, Βενζέλου και Κεντρικής, Πιερίων και Ανοίξεως, Πιερίων και Ανοίξεως που έχει εξελαβαχθεί. Σε όλο σχεδόν το μήκος των οδών στα ρίζα της Ανοίξης περιφερειακής οδού, που σημαίνει ότι δεν είναι συγκεντρωμένα σε ένα σημείο, αλλά και εκεί υπέρ του άτομου γινόντουσαν διάφορες μετακινήσεις και είχαμε ατυχήματα σε όλο το μήκος και μόνο αυτό τώρα για κάποιο λόγο χρειαστεί 2 φορές. Λοιπόν, πάμε σε αυτό. Λέω 2 πράγματα εδώ πέρα και μετά θα πάμε και στις προτάσεις. Το δικό τίτλο της πόλης είναι περιορισμένο και αποτελείται, έχει στενούς οδούς, ειδικά στο σημείο στο νότιο κομμάτι που έχουμε μεγάλες οικοδομές, με αποτέλεσμα να έχουμε λόγω δίκτυου ιδιοκτησίας να έχουμε και στρέψεις οχημάτων. Έχουμε το θέμα το ότι η πόλη έχει αναπτυχθεί για τα μήκος του όρους, οπότε είναι γραμμική ανάπτυξή του και λόγω ότι έχουμε και τον τρυπόταμο που διέρχεται μέσα από την πόλη, χωρίζει την πόλη σε δύο τμήματα με αποτέλεσμα να έχουμε μία γέφυρα, την κεντρική, τη γέφυρα που έχετε και την έχετε για... Ποιος είναι ο δρόμος, είναι που έχετε τη γέφυρα, Αλεξάνδρου. Μεγάλο Αλεξάνδρου, οι άλλες είναι στην άκρη και Αλεξάνδρου έτσι. Έχετε τον τρυπόταμο και έχετε το μεγαλύτερο οδικό τμήμα του οδικού δικτύου της Βέρειας είναι αμφίδρομο. Και ειδικά το νότιο κομμάτι έχει μεγάλες κλίσεις που εμποδίζει την άνετη κυκλοφορία των οχημάτων και τις διαθέσιμες στάθμισης. Έχετε λυπεί και λαθασμένη καταπόρυτη σήμανση που πρέπει να τη διορθώσουμε και να την υποποιήσουμε και υπάρχει έλλειμμα χοντρικά 866 θέσεις. Είπαμε, θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουμε ένα έλλειμμα 1000 περίπου θέσεων, το βάζουμε σαν ένα νούμερο στόχο, ώστε θα πρέπει να δούμε να κάνουμε μια προσπάθεια ώστε να μπορέσουμε να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτό το θέμα που είναι την εξάρτηση. Λοιπόν, στόχοι τώρα. Ερχόμαστε για να κάνουμε τις προτάσεις. Τι έχει ζητήσει η Σύμβαση, ανάπτυξη του ιστορικού κέντρου. Μείωση των οχημάτων που κυκλοφορούν στο ιστορικό κέντρο στην ευρύτερη περιοχή αυτού. Καλύτερη διαχείριση των διατηθέμενων θέσεων στάθμευσης και η μείωση της περιπορίας των οχημάτων για τον λόγο αυτό. Βελτιστοποίηση των διαδρομών κίνησης των πεζών και των ΑΜΕΑ. Βελτίωση των περιβαλλοντικών συνθηκών, το οποίο θα είναι απόρρια της μείωσης των μετακινήσεων με τα οχήματα. Βελτίωση των συνθηκών λειτουργίας των διοικητικών εμπορικών και αναψυχής των δραστηριοτήτων του κέντρου της πόλης. Άρα, βλέπετε ότι εδώ υπάρχει στόχοι στρατηγικού σχεδιασμού, που σημαίνει ότι αναδεικνύουμε το ιστορικό κέντρο, μειώνουμε τα οχήματα που μετακινούνται μέσα στο κέντρο και κοιτάμε να δούμε πώς μπορούμε να αναδείξουμε το κέντρο με καλύτερη διαχείριση της κυκλοφορίας και των θέσεων που διατίθεται για στάθμιση. Λοιπόν, αναπτύσσονται 6 εναλλακτικές προτάσεις. Λοιπόν, για να το πούμε λιγάκι. Οι 6 προτάσεις αυτές έχουν γίνει σταδιακά. Δηλαδή, φτάσαμε να κάνουμε όλες κάποιες εναλλακτικές, στείλοντας το μοντέλο και έχοντας ένα μοντέλο στη διάθεσή μας, και έχοντας τις μετακινήσεις δομημένες μαθηματικά, αρχίσαμε να παίζουμε τους δρόμους. Μια τον ανεβάζαμε, μια τον κατεβάζαμε, μια τον αντιδρομούσαμε, μια βάλαμε αφίδρομες μετακινήσεις και από αυτό βλέπαμε πώς γινόταν φόρτος. Δηλαδή, πού πήγαινε, φορτιζόταν η Ακροπόλεως, φορτιζόταν η Μητροπόλεως, η Θωμαΐδος, πώς γινόταν η μετακίνηση, πού πήγαινε και φόρτωνε πιο οδικό κομμάτι, οδικό τμήμα του οδικού δικτύου, φορτωνόταν από την επέμβαση που κάνουμε στο οδικό δίκτυο. Εδώ βλέπετε μονοδρόμηση οδού Μετροπόλεως προς νότο. Πρώτη πρόταση. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Επιπλέον, αντιδρόμηση της πρότασης 1, αντιδρόμηση της κεντρικής οδού. Δηλαδή, η Μητροπόλεως να ανεβαίνει, η κεντρική οδός να κατεβαίνει. Δηλαδή και τα δύο στην πρόταση. Πρόταση 3. Μονοδρόμηση της οδού Ανοίξεως προς Ελιάς. Της οδού Πετρουδιώτη, κάνουν όλα αυτές τις δευτερεύουσες προς Στρατού και ένα τμήμα από Στρατού προς Ανοίξεως δεν μας ενδιαφέρει. Και το τρίτο είναι επιπλέον μονοδρόμηση της οδού Ανοίξεως προς Ελιάς. Επιπλέον τις 1 και 2. Έτσι βλέπετε ότι το κάνω με βήματα σε αυτό που... Μονοδρόμηση της οδού Βενζέλου προς την οδό Ελιάς και επαναφορά της οδού Ανοίξεως σε αμφίδρομη λειτουργία, που σημαίνει ας πούμε ότι
μελετήθηκε αυτό με την ανοίξη ότι ήταν αποδρομημένο προς την Ελιάς. Δεν έβγαιναν καθόλου καλά τα νούμερα, φωτιζόταν Ελευθερίου Βενιζέλου και αντιδρομού με την Ανοίξεως και την Βενιζέλου. Πρόταση 5. Αντιδρόμηση του άξονα Μητροπόλεως Βενιζέλου, δηλαδή πάνε προς βορρά και οι δύο, όλος ο άξονας προς βορρά και η κεντρική όπως είναι σήμερα. Και η πρόταση 6, η οποία είναι θεωρητική, είναι όταν πώς θα αλλάξει η κατάσταση όταν κατασκευάσετε την ημιτελή γέφυρα που έχετε μέχρι αυτή τη στιγμή. Έχετε δερήσει μόνο τα βάθρα και περιμένετε το 10 από πάνω για να ολοκληρωθεί αυτή η κατασκευή. Άρα η πρόταση 6 είναι κάτι ανάγκη στο μελλοντικό. Έχουμε λοιπόν τώρα 5 προτάσεις. Από αυτές τις 5 προτάσεις, αυτή η οποία κάνει απομακρύνει τα οχήματα από το κέντρο περισσότερο από τις άλλες και τις προωθεί τις βάσεις στις περιμετρικούς δρόμους και θα πούμε τι εννοούμε κοιτώντας τώρα το πρώτο σχέδιο, είναι η 5η πρόταση. Και άρα είναι πιο κοντά στους στόχους του στρατηγικού σχεδιασμού. Για να το δούμε λιγάκι αυτό. Είναι η πρώτη πρόταση που λέγαμε. Αυτή εδώ είναι η Μητροπόλεως. Η Ελευθερίου Βενιζέλου, η Κεντρικής, η Ακροπόλεως, έτσι, η Θωμαΐδος, η Ανοίξεως, η Ελιάς, η Ανοίξεως και από κάτω εδώ είναι, που φαίνεται είναι η Περιφερειακή, η οποία είναι από κάτω μακριά. Αυτό είναι το παιχνίδι που γίνεται εδώ. Εδώ είναι τι θα μονοδρομήσουμε και τι θα αντιδρομήσουμε. Το κέντρο ποιο είναι, μπορούμε να πούμε θεωρητικά από το Τρυπόταμο ή και από την Ακροπόλεως αν θέλετε, μέχρι το Μαΐδος και Ανοίξεως. Αυτό είναι το κομμάτι το οποίο μπορούμε να πούμε ότι θέλουμε να αναδείξουμε σύμφωνα με τις οδηγίες. Τώρα, αυτό πυρίο είναι. Αυτό είναι Ανοίξεως όμως. Νομίζω ότι μέχρι εδώ είναι Ανοίξεως. Τώρα, όχι, Ανοίξεως δεν είναι αυτό. Έχω αυτή την κουστέρα που δεν είναι θέμα. Αυτό πυρίο να Ανοίξεως όπως θέλετε. Πυρίο να Ανοίξεως να καταλαβαίνουμε. Και αυτή είναι η Ανοίξεως. Τι θέλουμε να αναδείξουμε, αυτό το κέντρο. Αυτό είναι το κέντρο σας. Εδώ πρέπει λοιπόν να δούμε τι διαχείριση μπορούμε να κάνουμε. Να βγάλουμε τα οχήματα που κινούνται σε αυτούς τους δύο άξονες και να τους πάμε περιμετρικά. Είναι μια λογική που ακολουθείται διεθνώς, ότι προσπαθούμε να κάνουμε περιμετρική κίνηση και να μην διεργόμαστε να μην κάνουμε ακτινική κίνηση. Γι' αυτό και βλέπετε ότι ακτινική κίνηση θα πρέπει να κάνουμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς και όποιοι θέλουν να πάνε επειδή έχουν ανάγκη. Δηλαδή θέλω να πάω στον γιατρό, να μπορώ να πάω να βρω θέση να παρκάρω, να το κάνω. Θέλω να πάω στην τράπεζα, να πάω να το κάνω τελειώ, να πάω στην επαρχία κτλ. Όμως οι υπόλοιποι, αν όλοι περνάμε μέσα από το κέντρο, μέσα από την Βενιζέλου και μέσα από την Μητροπόλεως ή μέσα από την Κεντρική, προφανώς δεν μπορούμε να κάνουμε ανάδειξη του κέντρου. Το σκεπτικό το οποίο έχει δοθεί, ανεξαρτήτως από την απόφαση που λέει, καθορίζει ένα συγκεκριμένο πράγμα και λέει αυτό είναι το πλάτος που έχει να διαχειριστεί στην Μητροπόλεως, έχουμε να δούμε, να σκεφτούμε πώς θα βγάλουμε την κίνηση μέσα από το κέντρο. Αυτό είναι το ζητούμενο. Πώς θα δώσουμε στάθμευση που να είναι σύντομη και ώστε να πάει να κάνει τη δουλειά του σε μια ώρα που υποχρέωσε να συμβεί να φύγει και να μην κατέβει και αφήσει το αυτοκίνητο του 8 ώρες εκεί. Λοιπόν, η πρώτη πρόταση φαίνεται όλα είναι αφήγημα εκτός από την κεντρική, δηλαδή είναι όπως είναι μάλλον και εδώ φαίνεται στην κάθε μία πρόταση τι γίνεται. Η Μητροπόλεως πάει προς νότο. Το μελετήσαμε. Πάμε παρακάτω. Στη δεύτερη πρόταση. Η Μητροπόλεως πάει προς νότο και η Κεντρική αντιδρομείται προς τα κάτω. Για να δημιουργήσουμε ένα ζευγάρι. Γιατί στην προηγούμενη πρόταση πρώτη και η Μητροπόλεως ανέβαινε και η Κεντρική ανέβαινε. Δηλαδή δείχνω τι αλλάζουμε. Τι κάναμε, ποια σενάρια κάναμε. Το σενάριο είναι ότι στήσαμε το μοντέλο του και τώρα αρχίζουν τα σενάρια. Μητροπόλεως νότο. Αλλά επειδή και η Κεντρική πήγαινε στο νότο, εδώ πέρα είχαμε πρόβλημα. Έτσι, άρα λογική, τι κάνουμε το επόμενο λογικό βήμα, να πάμε την Κεντρική κάτω. Έτσι, ώστε να γίνει ένα ζευγάρι η Μητροπόλεως με την Κεντρική. Για να μπορούν να γίνονται μετακινήσεις. Αλλιώς μπλοκάραμε την περιοχή. Πάμε παρακάτω. Αυτή είναι μια άποψη που μου διαβάστηκε μέσα από την τεχνική υπηρεσία. Επειδή η Κεντρική, δεν ξέρω ποιος την είπε, όχι η τεχνική υπηρεσία, τέλος πάντων διαβάστηκε αυτή η θέση. Να μελετήσουμε και την Ανοίξεως με αυτή την κατεύθυνση. Έτσι λοιπόν είχαμε την Κεντρική εδώ, τη Μητροπόλεως και την Ανοίξεως σε αυτή την κατεύθυνση. Το μοντέλο δεν έδωσε καλά αποτελέσματα
Και γι' αυτό και προχωρήσαμε στην τέταρτη πρόταση. Να κρατήσουμε το αρχικό σχεδιασμό, δηλαδή να κρατήσουμε την Μητροπόλεω προς τα πάνω, γιατί εδώ υπήρξε μεγάλη, ομολογουμένως είχατε μια κακιά εμπειρία, υποθέτω από τότε που τη Μητροπόλεω πήγαινε προς τα κάτω και προς τα βόρεια και την κάνατε προς τα νότια και λειτουργήσε και είχα δεχτεί αρκετή πίεση να έχω τη Μητροπόλεω προς τα πάνω και γι' αυτό το λόγο και την κεντρική προς τα κάτω. Όπου το μελέτησα αυτό. Βλέπετε, η Μητροπόλεω πάει προς νότια και κάνουμε και το σενάριο να κάνουμε και την Μεζέλου μονόδρομο. Να πάει και αυτή προς νότια. Και η κεντρική είναι ένα αντίδρομο, να πηγαίνει προς τα κάτω. Το οποίο και αν θέλετε έχει κάποιο θετικό, δεν είναι όμως. Έχει και ένα θετικό επειδή έχει και η πόλη κεντρική, όταν κατεβαίνει δεν κάνει τόσο θόρυβο το αυτοκίνητο. Ενώ όταν ανεβαίνει το αυτοκίνητο κάνει περισσότερο θόρυβο. Όμως δεν έχει καλή πρόσκληση το ότι έχει την πόλη στο κάτω στην κεντρική. Τώρα να πούμε όμως κάτι εδώ. Ότι έχουμε δύο σημεία εμπλοκής. Το ένα σημείο είναι αυτό. Εδώ, που εδώ θα πρέπει κάποιος να έρχεται και να μπαίνει αριστερά, οπότε θα κόβει αυτή την κίνηση της Μητροπόλεως όπως ανεβαίνει. Και το άλλο σημείο είναι εδώ. Γιατί είναι ανάποδο, δηλαδή το σύστημα είναι αγγλικό εδώ. Έπρεπε να ήταν ανάποδα αυτές οι δύο μονοδρομήσεις και γι' αυτό και προχωράμε στην πέμπτη πρόταση και τελευταία, γιατί μετά πάμε στη γέφυρα, όπου η κεντρική παραμένει όπως είναι και μελετάμε τη Μητροπόλεω να κατεβαίνει και την Ελευθερίου Βενιζέλου να πηγαίνει προς βορρά. Οπότε το ζευγάρι είναι αυτές οι δύο δρόμοι. Οι δύο κεντρικές, δύο δρόμους έχετε. Και μάλιστα ένας κεντρικής είναι πάρα πολύ στενής διαδρομής. Είναι διαδρομή η οποία παίρνει το φόρτο της. Πρέπει να σας πω ότι μια ρολίδα κυκλοφορίας μπορεί να πάρει 1800 οχήματα οριαίως ελεύθερη ροή. Εμείς την έχουμε υπολογίσει με 1200 οχήματα, ότι επειδή έχει και την ανηφόρα της και έχει και τις ενώσεις και βγαίνει. Οπότε έχει επάρκεια. Δεν έχουμε θέμα φόρτου. Με το μοντέλο και με την ανακατανομή που κάναμε. Και όλη η κίνηση η οποία κάνει αυτή τη στιγμή χρησιμοποιεί τη Μητροπόλεω, θα το δούμε σε ένα πινακάκι παρακάτω, και την Βενιζέλου, πάει το μισό κομμάτι πάει από την κεντρική, δηλαδή ενώ στην αντίθετη κατεύθυνση, γιατί αυτοί οι οποίοι πηγαίνανε έτσι συνεχίζουν να πηγαίνουν. Στο μοντέλο δεν αλλάζει τη διαδρομή για αυτούς που κάνουν αυτή την κατεύθυνση. Αυτοί όμως που πάνε ανάποδα, οι μισοί πάνε και πέφτουν πάνω της κεντρικής και οι άλλοι μισοί ή παίρνουν την Ακροπόλεως ή παίρνουν την Ανοίξεως και την Θωμαΐδος και ανεβαίνουν προς τα πάνω και πηγαίνουν. Δηλαδή, αν έχουν προορισμό εδώ, αντί να πάνε την Μητροπόλεως να κάνουν αριστερά, να πάνε να πιάσουν την Μάρκου Βότσαρη, πιάνουν την Ανοίξεως, βγαίνουν Θωμαΐδος και ανεβαίνουν απάνω ή μέσω πιερίων πηγαίνουν στον προορισμό τους. Εάν θέλουν να πάνε προς την 16 Οκτωβρίου, πιάνουν την Ακροπόλεως, ανεβαίνουν απάνω και πάνε προς την Ακροπόλεως. Και το τελικό, να δούμε και μετά και το πινακάκι και κλείνω, είναι ότι η γέφυρα θα συντελέσει πάρα πολύ, γιατί ουσιαστικά η γέφυρά σας είναι σε εσωτερικό σημείο. Σωστά επιλέχθηκε εδώ, γιατί είναι η συνέχεια της ανοίξεως, που έχετε κάποιος και περνάει κατευθείαν απέναντι και πάει στην Ακροπόλεως, χωρίς να αναγκαστεί να πάει δεξιά στη Φιλίμονος και να κάνει αυτή τη φουρκέτα εδώ για να μπει, να πιάσει την Ακροπόλεως και να ανέβει επάνω. Πάμε λιγάκι και ένα πινακάκι, να πούμε δύο πράγματα. Εδώ λοιπόν φαίνεται είναι οι 6 προτάσεις. Φαίνεται λοιπόν σε κάθε ένα σημείο, όσο μπορεί να φανεί βέβαια, ότι όταν εφαρμόζουμε την κάθε μία πρόταση, πόσο φορτίζονται οι άλλες. Και λέει εδώ πέρα, για να δώσω μια εξήγηση. Στη μία κατεύθυνση που μπορώ να σας πω ποια είναι, αν ανοίξω, πόσο αποφορτίζεται ή πόσο φορτίζεται η Ακροπόλεως. Δείχνει λοιπόν ότι όταν έχουμε μονοδρομήσει την πέμπτη πρόταση, ότι όταν έχουμε μονοδρομήσει τη Μητροπόλεως και τη Βενιζέλου, υπάρχει ένα ποσοστό αποφόρτισης της τάξης του 55%, γιατί κάποιοι επιλέγουν να πάμε από τη Μητροπόλεως και τη Βενιζέλου, ενώ έχει μια αύξηση στην άλλη κατεύθυνση, πάει το 137%. Προσέξτε από μια λεπτομέρεια. Αυτά τα νούμερα δεν είναι συγκρίσιμα όλα μαζί τους. Τα ποσοστά είναι σε σχέση με τον υφιστάμενο φόρτο που έχει. Όταν λέμε αποφορτίζονται, δηλαδή αν πρέπει 100 οχήματα στην Ακροπόλεως, αποφορτίζονται κατά 50. Έτσι. Ή αυξάνονται σε 137 οχήματα. Όμως δεν σημαίνει όμως ότι το 50% στην Ακροπόλεως ή το 50% και στην Θωμαΐδο. Στην Θωμαΐδο μπορούμε να πούμε 200 οχήματα. Οπότε το 50% είναι 100 οχήματα. Άρα οι συγκρίσεις οι οποίες γίνονται εδώ μπορεί να μην είναι, δείχνει όμως πόσο επιφορτίζεται. Είναι δηλαδή σχετική, ότι να καταλάβουμε πόσο αποφορτίζεται αυτός ο δρόμος, πόσο μειώνεται η κυκλοφορία του ή πόσο αυξάνεται. Έτσι, μπορεί να είναι απόλυτα συγκρίσιμα τα νούμερα, δεν είναι απόλυτα.
εγώ σαν μελετητής ότι θα είναι το καλύτερο για την πόλη, και θα πω γιατί το λέω αυτό, είναι ότι θα πρέπει να επιλέξετε την πέμπτη πρόταση, γιατί ακόμα η γέφυρα δεν έχει κατασκευαστεί. Θεωρώ ότι δεδομένου ότι έχουμε την απόφαση του ΣΤΕ, ότι πρέπει να κάνουμε ανάδειξη του ρωμαϊκού δρόμου, ότι μέσα σε αυτό το πλάτο εισοδού που έχετε δεν μπορείτε να έχετε και πεζοδρόμια και τον ρωμαϊκό δρόμο και τις δύο κατευθύνσεις και να έχετε και ο χώρος αυτός δεν υπάρχει, δηλαδή άμα βάλετε και δύο στον δρόμο, δηλαδή θα πρέπει να μειωθούν τα πεζοδρόμια και νομίζω ότι σε κάποια σημεία όταν ζήτησε η τεχνική υπηρεσία που δεν ξέρω αν είναι παρούσα, δεν θα έχετε μηδενικό πεζοδρόμιο, δεν θα υπάρχει το δρόμο. Λοιπόν, άρα σημαίνει ότι δεν μπορούμε υποχρεωτικά μπαίνουμε στη λογική ότι η Μητροπόλεως, γιατί αυτό ήταν ένα θέμα το οποίο έχει συζητηθεί πολύ στην ποιότητα ζωής, είναι ότι πώς θα μονοδρομηθεί η Μητροπόλεως. Εφόσον η Μητροπόλεως μονοδρομείται, θα πρέπει να μονοδρομηθεί προς τον βορρά. Και η Ελευθερίου Βενιζέλου θα πρέπει να ακολουθήσει την ίδια ροή, δηλαδή η κατεύθυνση προς τον βορρά, και η κεντρική να παραμείνει ως έχει και να λειτουργεί ως έχει. Γιατί βοηθάει κιόλας αυτή την κίνηση που έρχεται από την Ακροπόλεως, υπάρχει μια διαδρομή η οποία από εκεί φτάνει στις κεντρικές, κάνει δεξιά και κάνει αριστερά στην κεντρικής και δεξιά μετά μπαίνει στη Μεγάλη Αλεξάνδρου Θεμιστοκλέους για να περάσει τη γέφυρα. Και αν το αντιδρομούσαμε την κεντρική, εδώ θα υπήρχε εμπλοκή. Θα πρέπει να κάνουμε όλη κατασκευή γύρω-γύρω από την πλατεία που υπάρχει εδώ για να μπορέσουν να διευθετήσουν τα οχήματα. Αυτή τη στιγμή δουλεύει έτσι και μια χαρά δουλεύει και θα το αφήνουν έτσι. Αυτό λοιπόν το κομμάτι θα πρέπει να είναι ομογενμένο σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι η πιο σημαντική παρέμβαση την οποία προτείνουμε. Τώρα, η Ελευθερίου Βενιζέλου, η αντίθετη κατεύθυνση, υπάρχουν δύο εναλλακτικές. Μία εναλλακτική είναι το κομμάτι το οποίο τη λωρίδα την οποία έχουμε στη διάθεσή μας, ή να τη δώσουμε κόντρα flow σε λεωφορεία, οπότε να δώσουμε ένα τμήμα αυτής, ώστε να μπορεί το λεωφορείο να κινείται σε αυτό το κομμάτι άνετα στην αντίθετη κατεύθυνση, ή να το δώσουμε κόντρα flow σε ποδήλατο και λεωφορείο. Ή από εκεί και πέρα είναι και ένα θέμα το οποίο το συζητάμε, μπορεί να λειτουργήσει και έτσι η πόλη. Δηλαδή να είναι η Μητροπόλεως και η Ελευθερίου Βενιζέλου σε κατεύθυνση του βορρά. Αυτά έχουν βγει από την ανάλυση. Αυτή είναι η πρόταση της σύνταξης των γραφείων μας. Είμαι διατεθειμένος να ακούσω και να δώσω οποιασδήποτε ερωτήσεις να απαντήσω και να προσπαθήσω να σας βοηθήσω να καταλάβετε τον τρόπο που